Γεια σας παιδιά, σήμερα θα γίνω στρατιώτης. Σε λίγο θα έρθουν να με πάρουν. Εδώ κάποιοι είναι τρελοί και πυροβολάνε. Ήρθε το λεωφορείο. Έλα. Στοπ. Τι έγινε? Ταυτότητα. Να η ταυτότητα, κύριε. Για να τη δω. Αυτή είναι η ταυτότητα, Δημήτρης Παπαδημητρίου. Ωραία, δεν βάσου μέσα. Αναχώρηση. Περίμενε. Δεν βόλεψα το σάκο. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Τώρα πού να με πάει αυτός? Κύριε οδηγέ, να σας ρωτήσω κάτι. Τι? Γιατί το στρατιωτικό λεωφορείο είναι σαν σπίτι? Βάση. Έτσι είναι οι στρατιώτες. Πολυτελεία. Ωραία. Κατέβα, φίλε. Βρήκα και ένα όπλο εκεί μέσα. Όπλο. Άστα αυτό. Καλά. Έλα μαζί μου τώρα στα γραφεία. Εντάξει. Εκεί κάτω είναι οι φυλακές. Εδώ πέρα είναι το ταξιοχείο. Και εδώ πέρα είναι η αρχή. Έλα να σε πάω εδώ που κάνουμε προπονήσεις. Έχετε και ελικόπτερο εσείς εδώ. Ναι, σήμερα θα πάμε στα βουνά να κοιμηθούμε. Είμαστε εδώ κοντά, είναι και ο Όλυμπος. Στον Όλυμπο θα πάμε. Θα κάνουμε στήση. Κάτσε που θα... Λοιπόν, πάω λίγο για πιπί μου. Παιδιά, δεν θέλω πιπί. Είπα πως θέλω να κάνετε like και εγγραφή για να ερχόνται και άλλα τέτοια βίντεο. Έλα. Τώρα έρχομαι. Μπες πίσω. Αλλά μπήκα. Πάμε στον Όλυμπο. Κύριε οδηγέ, κύριε στρατηγέ. Έλα. Γιατί είναι τόσο σκοτεινά εδώ μέσα? Έτσι είναι. Κάτσε να πάρω και ένα κινητό. Ωραία κινητό. Κάτσε να βγάλω μια selfie. Ανεβαίνουμε πάνω. Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ. Παιδιά, ανέβασα τώρα βίντεο. Ένα short. Όλυμπος. Κατέβα, τώρα. Ωραία, κατέβηκα. Τράβα λίγο κάπου, ξεκουράσου μέχρι να στήσω. Αυτά είναι τα ελικόπτερα. Στρατηγέ, Έλα. θα πετάξω λίγο με τα ελικόπτερα. Πέτα. Λοιπόν, παιδιά. Όχι, τώρα θα φύγω μακριά. Δεν ξέρω να το γυρίζομαι. Σκηνή εδώ. Ωραία σκηνή. Δεν θα κοιμηθώ εγώ. Γκρεμός. Κύριε στρατηγέ, Ναι. πότε θα πάρω όπλο? Θα στο δώσω. Όταν είναι η κατάλληλη στιγμή. Πάω να πάρω λίγο το σάκο μου. Όχι, ξέχασα το σάκο μου. Ξέχασα το σάκο μου, κύριε στρατηγέ. Πάρε φίλε που μπλέξαμε. Αλλά δεν πειράζει, έφερα τα πράγματα εδώ στο χέρι. Μπράβο. Τώρα πρέπει... Γκρεμός.
Ρε φίλε, πόση ώρα κάνει να τα στήσει. Εγώ θα δω λίγο τη σκηνή πιο καλά. Έλα για να ερχόμαστε. Κύριε στρατηγέ, οι άλλοι στρατιώτες πού είναι? Έχουν εφημερία. Και τώρα τι πρέπει να κάνω? Ξεκινάς από εδώ. Αχα. Τρέχεις. Πηδάς, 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 πηδάς. Ωραίο, εύκολο φαίνεται. Στο όπλο. Αχα. Σημαδεύεις. 1, 2, Ουο. 3. Έξω. Λοιπόν, κάτσε να σου δώσω το κατάλληλο όπλο. Πρέπει να πάω να το φέρω. Παιδιά, θα μου δώσει όπλο τώρα. Να το σνάιπερ. Ουο. Τα Φέρτο, φέρτο. Προσοχή. Ουο. Άκουσες. Ναι, ακούω. Πάρε και μόλις ακούσεις πυροβολισμό θα αρχίσεις. Ναι. Αρχίζω. Πυροβόλησα ρε. Ουο. Πάμε, τρέχα. Το πόδι μου. Φίλε, πρέπει να πάμε στη βάση. Δεν πειράζει, είμαι στρατιώτης. Είδες. Τι κάνεις ρε. Τι έκανα λάθος? Πέφτει ο ήλιος, να πάμε για ύπνο. Χτύπησα και το πόδι. Αύριο θα το πάμε λίγο στο νοσοκομείο. Ή μάλλον σε τι νοσοκομεία τώρα. Έλα για ύπνο. Έχει και φωτάκι σκηνή. Εγώ πρέπει να πάω λίγο στη βάση να πάρω κάτι. Εσύ κάτσε εδώ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θα έρθει και part 2 σύντομα. Τα λέμε.